Και έχει αρχίσει ο μεγάλος τελικός, που ελπίζουμε να είναι μεγάλος. Η εκτέλεση του νέου κόρνερ, το γκολ από την κεφαλιά του Βέσκο Μιχαήλοβιτς. Στο 36ο λεπτό η Ομόνοια ανοίγει το σκορ εδώ στον 58ο τελικό. Έγινε το λάθος, 2-0 από το ολέθριο λάθος της άμυνας του ΑΠΟΕΛ. Ο Ράινερ Ράουφμαν στο 43ο λεπτό κάνει εδώ στο Γκάσιπι το Ομόνοια ΑΠΟΕΛ 2-0. Παλιά για τον Χάρη τον Νικολάου, Χάρης Νικολάου, η καλή στιγμή και το 3-0 από τον Ράινερ Ράουφμαν. Διαστάσεις τριάμβου πλέον. Αρχίζει να παίρνει εδώ το σκορ για την Ομόνοια. 3-0 Ράινερ Ράουφμαν. Ήταν το 3-0, για μένα ήταν τελειώσει το παιχνίδι εκεί. Πήγα στον κόσμο μας και κράτησα το κύπελλο. Όχι, δεν το κράτησα.